Δεν είναι μικρόφωνο, πώς να στο πάει. Και αυτό προχθές τσακώθηκε με τον Τζο. Λίγος να το φανταστώ, σε συνάντησα στον δρόμο και μήνα να σε κοιτώ. Το κρατούσες από το χέρι, του γεννούσες τρυφερά και σταμάτησε ο χρόνος ξαφνικά και σπάσε η νύχτα δυο κομμάτια. Για σένα δεν μπορώ τις φλέβες μου να σκίσω. Καλύτερο. Το αίμα μου να αφήσω να τρέξει σαν νερό. Για σένα δεν μπορώ πατρίδα να προδώσω. Σε ντρέπομαι τόσο κι όμως το μπορώ. Ο Σταύρος είναι αρκετά θεατρικός. Έχει ποσταρισμένο ένα χαρακτήρα και αυτόν θέλω λίγο να του τον βγάλω. Δεν μου αρέσει. Θέλω σε κάθε τραγούδι να εκφράζεται διαφορετικά. Δεν θέλω την ίδια ακριβώς θεατρικότητα, τις ίδιες κινήσεις, το ίδιο στόμα, το ίδιο τίναγμα του μαλλιού. Θέλω λίγο να ξεφύγει από αυτό το πράγμα. Και μια νύχτα τρελή σε ένα άδειο βαγόνι. Γιατί θέλει κατέβασμα. Θα το κατεβάσουμε. Γιατί. Ο Στέλιος. Αφενός μεν είναι κούκλος. Θέλεις πάντα να τον κοιτάς. Είναι πολύ πρικισμένος από τη φύση. Έχει πολύ όμορφη χρειά. Θέλεις να τον ακούς. Πρέπει να διορθώσουμε και εκεί την τεχνική. Όλοι τους, μάλλον κανείς τους δεν έχει κάνει ποτέ μαθήματα. Οπότε αυτή είναι και η πρόκληση. Ηρέμησε λίγο. Κατέβα κι άλλο. Κατέβα, ηρέμησε ψυχολογικά, κατέβα λίγο, ηρέμησε. Μια χαρά είναι το τέτοιο. Όλα, μια χαρά είναι. Ο Γιάννης ο Μιχελής έχει έτσι ένα προσώπο το οποίο γράφει στην κάμερα και το ξέρει. Οπότε αποτέλεσμα είναι ότι έχει λίγο έτσι πιο αυξημένο εγωισμό και είναι λίγο πιο έτσι ανεξάρτητος. Όμως είναι έξυπνο παιδί και νομίζω ότι. Δηλαδή, ο στόχος αυτή τη βδομάδα είναι να μπορέσει ο Γιάννης να ηρεμήσει από το ότι θέλω να είμαι ο καλύτερος από τους 3, να γίνει ένας από τους 8 συν τους υπόλοιπους 8, τους 16, να γίνει ένας από τους 8, να ρίξει τους τόνους, να φύγει το άγχος, γιατί εκείνος βρίσκεται ακόμα σε μια αδράνεια της προηγούμενης κατάστασης του φεύγω, δεν φεύγω, μένω, δεν μένω. Ποια τώρα, ποια από τις δύο, με ποια να ασχοληθώ. Λοιπόν, θα ασχοληθώ με τη Φέη, της ήσουν αρρωστούλα, για να δώσω όλο το χρόνο που γίνεται. Έλα. Μεγάλη φωνή, απλώς το κακό. Το σύνηθες είναι ότι μεγάλες λαϊκές φωνές αρχίζουν και εμφανίζουν αν δεν τις προσέξεις ένα τέτοιο. Το οποίο στη δουλειά μας λέγεται ή κακό μπαλάρισμα ή μπαλάρισμα δηλαδή ή κακό βιμπράτο ή καπρίλε. Βάλαμε την αναπνοή της σε μια σειρά, ανέπνευσε ωραία, τραγουδήσαμε 2 οκτάβες στα βοκαλίζ και είπε και το κομμάτι της, ένα πολύ ωραίο που λέει αυτή την εβδομάδα, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Περιμένω να δω την επαναληψιμότητα της αναπνοής, να έχει μια καλή επαναληψιμότητα αναπνοής. Πώς θα αναπνέεις τον τραγουδάς? Αυτό είναι κίνηση που καταλαβαίνεις. Είναι ένα. Μπράβο, ρε Φέη. Ναι. Εμείς θέλουμε. 1 και 10. Τι έχεις βάλει στο Πεινάω. Είναι εκεί με το σου. Παίζω στο Ντόνατς. Αυτό δεν θα φάω. Με σοκολάτα ή με το άλλο. Δεν θέλω. Λέγε. Δεν θέλω τώρα. Γιατί? Θα ήθελα. Θα ήθελα. Τι θες να φας? Τι θες να φας? Εγώ αρχίζω να κάνω το λόγο, οπότε λογικά θα πρέπει να είναι. Να καθαρέσει. Εγώ θα κάνω το λόγο. Πύρι του σώματος. Άντε. Αυτό θα γυμνάζεις, δηλαδή, πάρα πολύ. Άσε.
παγωτό. Με παγωτό. Θες και παγωτό, να μας φέρουν παγωτό. Να μας φέρουν παγωτό. Ναι, εννοώ θα ταιριάζει με το γλυκό. Σοκολατοπιτά, ναι. Και με το... Έχουμε μια κρέμα φοντοκιού. Και μπισκότα. Μ' αγαπάει. Έλα ρε, μην το μάθα. Ναι. Μην το μάθα. Ξέρεις πολλά. Όσο μου έχει λείψει μακριά από σένα. Μ' αγαπάει. Κάπου εκεί το 2, αυτό που ήταν, η οποία μου λέει κάποια στιγμή «Α, νομίζω ότι δεν αισθάνομαι καλά» και κάτι κάτω, αλλά ευτυχώς δεν είναι έτσι. Ωραίο αυτό. Κάρε! Το εγώ. Εγώ για σένα, εγώ για σένα, για σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου, εγώ θα σκότωνα για σένα τα όνειρά μου. Για τη Σκεύη, πολύ ωραία παρουσία, λαμπερό κορίτσι, έτσι, προσωπικότητα τεράστια. Εκείνη δεν έχει, όπως και τα περισσότερα παιδιά, δεν έχει οργανωμένη αίσθηση αναπνοής, οπότε έχει ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν είναι επαναλήψιμο. Το θέμα είναι θα το κρατήσει αύριο μεθαύριο και κρατώντας και τις αναπνοές της να μπορέσει να βάλει, ας πούμε, την τεχνική της σε μια νέα σειρά.